Αν κοιτάξεις τα χαρακτηριστικά ενός smartphone, θα δεις έναν κόσμο από αριθμούς που μοιάζουν να λένε την αλήθεια. 8 πυρήνες, 3,2 GHz. Και κάπου εκεί ο εγκέφαλος κάνει το πιο ανθρώπινο λάθος. Νομίζει ότι η δύναμη μετριέται σαν το βάρος ενός αντικειμένου. Ότι περισσότερα σημαίνει καλύτερα. Ότι 8 είναι πάντα πιο δυνατό από το 4. Αλλά οι επεξεργαστές, όπως και οι άνθρωποι, δεν δουλεύουν έτσι. Η ψευδαίσθηση των GHz. Φαντάσου δύο δρομείς. Ο πρώτος τρέχει με 4 GHz, ο δεύτερος με 3 GHz. Ο πρώτος φαίνεται πιο γρήγορος, το νούμερο το φωνάζει άλλωστε, αλλά ο δεύτερος σε κάθε βήμα προχωρά πιο μακριά. Κάθε του κίνηση είναι πιο έξυπνη, πιο αποδοτική. Δεν σπαταλά ενέργεια, δεν κάνει άχρηστες κινήσεις. Και στο τέλος του αγώνα, ο πιο αργός νικά. Αυτό είναι το IPC. Το IPC δεν φαίνεται, αλλά κυβερνά τα πάντα. IPC σημαίνει πόση δουλειά γίνεται σε κάθε χτύπο του επεξεργαστή. Δεν είναι κάτι που θα δεις σε ένα κουτί, δεν είναι κάτι που θα σου πουλήσει εύκολα μια διαφήμιση, γιατί δεν είναι απλό. Είναι αρχιτεκτονική, είναι σχεδιασμός, είναι νοημοσύνη μέσα στο τσιπάκι. Δύο επεξεργαστές μπορεί να έχουν το ίδιο GHz, π.χ. 3 GHz, αλλά ο ένας κάνει 10 πράξεις ανά κύκλο, ο άλλος κάνει 6. Και ξαφνικά το ίδιο νούμερο στα GHz πάβει να σημαίνει οτιδήποτε. Ο μύθος του 8 πυρήνες ίσον πιο γρήγορο. Σου έχουν πει ότι οι πυρήνες είναι δύναμη, αλλά φαντάσου ένα στρατό με 8 στρατιώτες. 2 οικάδες, ισχυροί πυρήνες, 6 νεοσύλλεκτοι μικροί πυρήνες. Και έναν άλλο στρατό με 4 στρατιώτες. Και οι 4 οικάδες. Ποιος κερδίζει μια κρίσιμη μάχη? Η απάντηση δεν είναι αριθμητική, είναι αρχιτεκτονική. Γι' αυτό ένας τετραπύρηνος μπορεί να ταπεινώσει έναν οκταπύρηνο. Όχι επειδή έχει περισσότερους πυρήνες, αλλά επειδή έχει καλύτερους κι ας είναι λιγότεροι. Γιατί δεν βλέπεις ποτέ IPC στα χαρακτηριστικά? Γιατί το IPC δεν είναι προϊόν, είναι αποτέλεσμα. Δεν μπορείς να τα βάλεις σε ένα κουτί όπως τη RAM, την μπαταρία και την κάμερα. Είναι το σύνολο του σχεδιασμού ενός κινητού. Μητρική, επεξεργαστής, μνήμη, διάβλη, λογισμικό κτλ. Ένας επεξεργαστής δεν είναι γρήγορος επειδή τρέχει γρήγορα. Είναι γρήγορος επειδή προβλέπει σωστά το μέλλον, αποφεύγει λάθη πριν συμβούν, δεν σπαταλά κύκλους, κάνει περισσότερα με λιγότερη προσπάθεια. Και αυτό δεν φαίνεται στα specs, φαίνεται μόνο στην αίσθηση. Γράψτε μου στα σχόλια όποια απορία έχει σχετικά με τους επεξεργαστές των smartphones και αν γνωρίζω θα σου απαντήσω.